Την Κυριακή θα πραγματοποιηθεί μεγάλη παλιμνιακή κινητοποίηση για το ακτοπλοϊκό. Οι κάτοικοι της Λίμνου ζητούν να επανέλθει η σύνδεση με την Καβάλα, να υπάρχει τακτική σύνδεση με Λαύριο με έγκαιρη ενημέρωση για τα δρομολόγια του καλοκαιριού. Η Δέσποινα Βασιλιάδου μας ενημερώνει. Όλα έτοιμα για τη μεγάλη παλιμνιακή κινητοποίηση της Κυριακής 16 Μαρτίου. Το ραντεβού δίνεται στις 12 το μεσημέρι μπροστά από το Δημαρχείο. Η τοπική αυτοδιοίκηση και η πρωτοβουλία φορέων και πολιτών ενώνουν τη φωνή τους, καλώντας τους κατοίκους της Λίμνου να δώσουν δυναμικό παρόν. Έτοιμα η επαναφορά του ακτοπλοϊκού status quo του νησιού, με βασική διεκδίκηση την επιστροφή του στρατηγικής σημασίας λιμανιού της Καβάλας στη βασική γραμμή της Λίμνου. Μια μαζική κινητοποίηση για ένα ζήτημα που επηρεάζει άμεσα τη συγκοινωνιακή σύνδεση και την καθημερινότητα του νησιού. Η επαρκής ακτοπλοϊκή σύνδεση της Λίμνου είναι κυρίαρχης προτεραιότητας. Η πραγματικότητα απέδειξε ότι μόλις βελτιώθηκαν οι ακτοπλοϊκές συγκοινωνίες, το 2014 η Λίμνος ξεκίνησε να κάνει το άλμα στον τουρισμό. Από τότε οι επενδύσεις στον τουριστικό τομέα στο νησί είναι συνεχώς αυξανόμενες. Αυτές οι επενδύσεις και η αναπτυξιακή δυναμική του νησιού θα τεθούν σε κίνδυνο αν τα ακτοπλοϊκά κεκτημένα μετατραπούν σε ζητούμενα. Η επιστροφή του λιμανιού της Καβάλας στη βασική γραμμή της Λίμνου, καθώς και η έγκαιρη γνωστοποίηση των δρομολογίων του καλοκαιριού, αποτελούν ζητήματα στρατηγικής σημασίας και γι' αυτό η Κυριακή 16 Μαρτίου είναι μια σημαντική ημέρα για την πρόοδο ή την υπαναχώρηση της ανάπτυξης στο νησί.